Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα. Talk Beats. Bites. 3. Talk Beats. Beats. Talk Beats, σε ένα ακόμα podcast που θα μιλήσουμε για για ένα πολύ έτσι, φλέγον θέμα που απασχολεί αυτές τις μέρες την ανθρωπότητα. Είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Παγκόσμιο φαινόμενο, ξεκάθαρα, γιατί εμείς ασχολούμαστε μόνο με παγκόσμια φαινόμενα. Την πιο ροζ ταινία. Την πιο ροζ ταινία, τη Barbie. Αυτό. Λοιπόν, έχουμε δει μόλις την ταινία. Αλλά πριν πούμε για την ταινία, ας πούμε ποιοι είναι πίσω από την κάμερα. Γιατί εμάς μας βλέπετε. Έχουμε το δεύτερο κύριο μέλος, την Κλείο. Και έχουμε καλεσμένο σήμερα και τον Στάθη. Καλησπέρα. Φίλε, γιατί κάνω δεύτερος εγώ. Νιώθω ότι δεν θα το πεις αυτά, ρε μαλάκα. Λες και είναι κάτι. Οπότε έχουμε και το Στάθη. Λοιπόν, μόλις έχουμε δει την ταινία Barbie, έχουμε γράψει εδώ τις σημειώσεις μας. Εγώ δεν σας δείχνω γιατί δεν καταλάβετε και τίποτα από τα γραμμάτα. Να ξεκινήσουμε πρώτα γιατί είδαμε πρώτα τα trailers. Ναι. Ξεκινήσουμε λίγο από τα trailers. Ακόμη και από τα trailers, ρε παιδί μου, που τα είδαμε. Και γενικά, εντάξει, ενώ έχω ακούσει για τον τόρο που γίνεται τώρα αυτές τις μέρες με την ταινία, περίμενα ακόμη και τα τρέιλερ να δώσουν κάτι το παραπάνω. Δηλαδή θεωρώ ότι ακόμη και τα τρέιλερ εμένα προσωπικά δεν με έκαναν, ρε παιδί μου, να πω wow, τι θα δω, ξέρω εγώ. Wow, πρέπει να πάω να δώσω όλα με τα λεφτά να πάω να δω τον Barbie. Κοίτα, ήταν έξυπνο. Το δεύτερο τρέιλερ νομίζω ήταν που ήταν και καλά σαν παροδία της Οδύσσειας του διαστήματος. Ναι. Στην αρχή της ταινίας που είχε τα παιδάκια με τις παλιές κούκλες. Την έχεις δει την πρώτη σκηνή αυτής της ταινίας? Όχι. Την κανονική. Όχι. Και καλά δείχνει κάτι πίθηκους να βαράνε κάτι πέτρες, ρε. Ναι. Οπότε είναι τα παιδιά στη θέση και δείχνει και καλά ότι προσγειώνεται η Barbie. Και τα παιδιά που παίζουν με τις παλιές κούκλες, ξέρω εγώ, πετάνε, τις πάνε, δεν κατάλαβα. Ναι. Και καλά ότι ήρθε η Barbie, ξέρω εγώ, και επικράτησε στις κούκλες. Ναι, okay. Αυτό ήταν έξυπνο. Όντως, αυτό ήταν έξυπνο. Μπορεί να μην το παρατήρησα τόσο πολύ αυτό. Το δεύτερο τρέιλερ ισχύει, δεν το παρατήρησα τόσο. Και στην ταινία ήταν. Στην αρχή της ταινίας. Ρε φίλε, στην αρχή της ταινίας είναι μέχρι να μπει στο κλίμα. Δεν το παρατήρησα τόσο. Εντάξει. Ωραία. Να ξεκινήσουμε από το πιο γενικό, έτσι. Από την πιο γενική ερώτηση. Αν μας άρεσε η ταινία που είδαμε προλίγου. Ξεκινήσουμε λίγο αντίστροφα να πούμε. Πάμε από τον καλεσμένο στον αφανή ήρωα αυτού του podcast. Όχι μόνο αυτού, όλο τον podcast. Ναι. Και εμείς οι δύο μετά. Οκ. Οπότε Στάθη, για πες. Κοίταξε να δεις. Εμένα σαν ταινία δεν είναι ότι δεν μου άρεσε. Απλά κάπου σε κάποια φάση απλά αναδιαστήματα με έχανε. Ενώ κατάλαβα την πλοκή. Αναδιαστήματα υπήρχαν κάποιες σκηνές οι οποίες, ας πούμε, έλεγα ότι οκ, γιατί υπάρχει. Ναι, όντως, εσύ εγώ το παθαίνω. Κατά τα άλλα, μ' άρεσε πάρα πολύ η ισορροπία που είχε η ταινία ανάμεσα στον παραμυθένιο κόσμο που μπορεί ένα παιδί, ας πούμε, να έχει στο μυαλό του ότι ας πούμε η ζωή μου θα είναι παραμυθένια, η αθωότητα του παιδιού, ας πούμε. Όντως, αυτό το σκέφτηκα. Και μεταξύ του πραγματικού κόσμου. Όταν πήγε η Barbie στον πραγματικό κόσμο ουσιαστικά. Που εκεί πέρα, δηλαδή, δεν ξέρω τώρα εκείνη τη σκηνή που συνειδητοποίησε όντως ότι ήταν στον κόσμο που ήταν μια πηγή συναισθημάτων, ας πούμε. Σε αυτές τις σκηνές η ταινία, ας πούμε, ήταν πάρα πολύ καλή. Εγώ θεωρώ ότι ήταν εντάξει. Ναι, ισχύει και σου δείχνει και λίγο απότομα, ρε παιδί μου, τη διαφορά αυτή που λες. Δηλαδή από τον ένα κόσμο στον άλλον. Και όντως αυτό, ενώ δεν το έχω σημειώσει, είναι κάτι το οποίο μου έκανε και εμένα εντύπωση. Αυτό, μου έκανε αυτό εντύπωση και γενικά ο τρόπος θεωρώ που άλλαζε το κλίμα με βάση πάντα, με γνώμονα πάντα μεταξύ το πώς σκέφτεται, ας πούμε, ένα παιδί και ένας ενήλικας, το πετύχαιναν στην ταινία. Ναι, πετύχαιναν πάρα πολύ. Γενικά αυτό, δηλαδή, αν, ας πούμε, ήταν αν σκεφτούμε ότι όντως είναι μια ταινία η οποία μπορεί να την παρακολουθήσει και ένα μικρό παιδί και ένας μεγάλος, θεωρώ ότι κατά ένα 80% τουλάχιστον το έχουν πετύχει. Το έχουν πετύχει σίγουρα. Και... άμα δει, ας πούμε, ένα παιδάκι το οποίο είναι 8 χρονών, εντάξει, προφανώς δεν θα καταλάβει πολλά πράγματα. Ναι, δεν θα καταλάβει. Που ενώ είναι Barbie, λες, OK, θα είναι πιο τέτοιο, αλλά αυτό, αλλά ακόμα και σε κάποιες φάσεις, δηλαδή, ειδικά στην αρχή, που πήγαιναν να κάνουν, ας πούμε, κάποια dirty jokes και τέτοια, στην αρχή το πήγαιναν πιο ήπια.
Μετά λίγο δηλαδή ένας ενήλικας, περισσότερο αυτό, τα dirty jokes που προσπαθούσαν να κάνουν, τα πήρανε περισσότερο από το από τα μάτια του κοινού. Δηλαδή, ένα παιδάκι που θα το δει, μπορεί να μην παρατηρήσει κάτι που θα παρατηρήσει ένας ενήλικας. Κατάλαβες, δεν ήταν τόσο. Υπήρχαν φάσεις που ήταν καθαρά dirty jokes. Όχι, γενικά ότι ήταν έξυπνη σαν ταινία σε πολλά. Ναι, εννοείται πως ήταν. Δεν τη λες χαζή ταινία, δεν λες έξυπνη ταινία, ναι, το παίξαν πολύ καλά. Απλά θεωρώ ότι θα μπορούσε να σου δώσει και κάτι λίγο παραπάνω, ρε παιδί μου. Δηλαδή, θεωρώ ότι κάποιο μεγάλο μέρος της ταινίας ήταν. Όχι. Αυτό που λες ότι με έχανε και εμένα, με έχανε. Πολύ δηλαδή. Ενώ ας πούμε υπήρχαν πράγματα όπως ας πούμε για παράδειγμα οι χορογραφίες που είχε ταινία. Ενώ παραγωγικά θεωρώ ήταν καλές. Δεν από ήταν τέλειες, αλλά ήταν καλές, μ' άρεσαν. Άμα ας πούμε τις έβλεπα ξέχωρα σαν βίντεο κλιπ κάπου, θα έλεγα ας πούμε σούπερ. Αλλά στην ταινία κάπου το είχαν αυτό. Ναι, αυτό το βλέπεις στην ταινία Barbie. Λες, μα θα δω κάτι ακραίο. Αυτό, δηλαδή, εγώ ας πούμε το ένιωθα περισσότερο σαν filler. Ότι και καλά το κάνανε, δεν είχαν τι να κάνουν και το βάλανε σαν για να γεμίσουν χρόνο. Ξεκάθαρα. Γενικά είχε πάρα πολλά τραγούδια. Δηλαδή πρέπει κυριολεκτικά η μισή ταινία να είχε τραγούδι μέσα. Ήταν σαν musical ήταν. Ναι. Ήταν σαν musical, εντάξει, αυτό λίγο με χάλασε. Αν και το ψιλοπεριμέναμε, εντάξει, παιδί. Ναι, και στα τρέιλερ μόνο το ψιλοπερίμενες και από τα τρέιλερ. Εδώ που έχω σημειώσει κιόλας ότι γενικά ότι και τα τραγούδια έχουν πέρα από την ταινία γενικά και έπαιξε και ρόλο και τα τραγούδια, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, πως αυτό που λέγαμε σχετικά με το τραγούδι το κλασικό της Barbie, ότι δεν έπαιξε, ρε παιδί μου, ενώ το περιμέναμε να παίξει το Barbie Girl, τον Aqualus, ναι. Και ότι υπάρχουν θέματα νομικά και δεν μπορεί να είναι. Τέλος πάντων, ακόμη και που δεν έπαιξε αυτό, ενώ το πιστεύω όλοι το περιμένανε, παίξαν άλλα τραγούδια πολύ γνωστών καλλιτεχνών, δηλαδή και πάρα πολύ. Δηλαδή εδώ έχω σημειώσει και Sam Smith και ο Kid Laroi, Dua Lipa, Nicki Minaj, Billie Eilish. Δηλαδή είχε πολύ... Και ο ίδιος ο τέτοιος. Και ο ίδιος ο Ryan Gosling, ο ηθοποιός, τραγουδάει. Και άλλοι πολλοί, είχε πολύ πράγμα. Βέβαια, εγώ περίμενα, είχε ωραία τραγουδάκια, έτσι ήταν κάτσι και τέτοια. Είναι κάποια σίγουρα κομμάτια τα οποία θα μπορούσα να ακούσω σε μια έτσι λίγο high φάση μου. Αλλά πάλι δεν είχε όμως ένα κομμάτι, ρε φίλε, το οποίο θα σε στιγματίσει να πεις ότι αυτό ήταν Barbie. Αυτό πήγα να πω τώρα. Ότι από την ταινία της Barbie, ρε παιδί μου, αυτό. Δηλαδή, κάνανε ολόκληρη playlist εδώ με τους καλύτερους artists και όλου του κόσμου. Να πεις, ξέρω εγώ, ότι αυτό είναι της ταινίας Barbie. Αυτό δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Δηλαδή, σε αυτή την ταινία βάλαν τραγούδια τα οποία θα μπορούσαν να μπει σε οποιαδήποτε άλλη ταινία τέτοιου τύπου. Ναι, δεν βάλαν κάτι που να πεις ότι αυτό θα το βάζεις σε Barbie ταινία και μόνο. Ναι. Μόνο αυτό λίγο που στους τίτλους τέλους της Nicki Minaj λίγο είχε να κάνει με την Barbie, αλλά ναι, γιατί, είναι Nicki Minaj, Ναι, γι' αυτό. Θα τέριαζε δηλαδή και σε δικό της τραγούδι αυτό. Οπότε αυτό μου δώσε ωραία την πάσα σχετικά με τα τραγούδια, ότι εγώ περίμενα κάτι το οποίο θα μας μείνει, ρε παιδί μου, μετά στο μυαλό και θα πούμε, ξέρεις, κάθε φορά που θα το ακούμε θα λέμε αυτό είναι από τον Barbie, ξέρω, και μετά να σχολιάζουμε, ρε παιδί μου, τον Barbie. Σε πόσες ταινίες μας έχει συμβεί αυτό? Σε πάρα πολλές που έχουν πολύ καλά soundtracks, έτσι. Να μας πει και η Κλειό. Εγώ έχω προβληματιστεί λίγο, γιατί τώρα που είδα και τη βαθμολογία στο IMDb, απορώ τώρα, ή εγώ δεν έχω καταλάβει κάτι από την ταινία. Sorry να σε διακόψω λίγο. Απλά η αλήθεια είναι ότι, να το ξέρει και ο κόσμος, δηλαδή, το είδαμε τώρα. Δηλαδή δεν το έχουμε πολύ αναλύσει. Δηλαδή το είδαμε μια φορά. Είναι πολύ φρέσκο ακόμη στο μυαλό μας. Τώρα το είδαμε. Οπότε εντάξει, δηλαδή σίγουρα χρειάζεται να το δούμε και ίσως και μια δεύτερη και μια τρίτη φορά για να το έχουμε πιο ξεκάθαρο. Επειδή μπορεί κάποια πράγματα να τα χάσαμε. Αλλά ναι, λέμε, γι' αυτό το κάνουμε κιόλας. Η πρώτη μας άποψη για την ταινία. Και είναι και γενικά η πρώτη ταινία που κάνουμε και σε podcast. Ναι. Οπότε δεν νομίζω ότι βρήκα κάτι που να πω ότι αξίζει όλο αυτό τον δώρο. Εντάξει, σίγουρα το γεγονός ότι είναι η πρώτη ταινία Barbie, δηλαδή ένας θρύλος, ας πούμε, από τα παιχνίδια της Mattel ξαφνικά γίνεται ταινία, αυτό ίσως είναι ένα σημείο πώς το λέμε, είναι αξιοσημείωτο τέλος πάντων αυτό.
Παρ' όλα αυτά στην υλοποίηση δεν ξέρω. Και εντάξει, το ότι ήταν musical και εμένα δεν μου πολύ άρεσε. Αλλά ξέρεις τι, δεν βρήκα λόγο για αυτά τα τραγούδια. Δηλαδή δεν μπορούσα να βρω συνέχεια στην ταινία. Δηλαδή μια λογική συνέχεια, να πηγαίνει ένα flow, να πηγαίνει από το πρώτο στο δεύτερο, να με πάει μετά στο τρίτο, δεν στο τέταρτο. Δεν ήταν ακριβώς musical, ήταν κυρίως σαν βίντεο κλιπ ήτανε. Ήτανε σαν να είχε αποσπάσματα από κάτι. Δηλαδή τώρα θέλουμε να δείξουμε αυτό, τώρα θέλουμε να το ελαφρύνουμε λίγο, πάλι με ένα τραγουδάκι. Γι' αυτό μας έχανε και η ταινία κιόλας. Ναι, ήταν λίγο περίεργη ροή της. Δηλαδή εκεί που έμπαινε ένα τραγούδι, εμένα μου φαινόταν του στυλ να λένε ας κάνουμε ένα διαλυματάκι τώρα να τραγουδήσουμε. Δεν ήταν. Σαν τα Ρόκι. Δεν το θεώρησα απαραίτητο, ας πούμε, ότι υποστηρίζει με κάποιο τρόπο κάτι που θέλει να πει η ταινία. Ναι. Τώρα, εμένα με ενόχλησε λίγο αυτό που είπε ο Φώτης στην αρχή για τις αναφορές σε άλλες ταινίες. Εμένα με ενόχλησε λίγο, γιατί άμα είχα περισσότερα μηνύματα να πάρω από αυτή την ταινία, τότε ναι, οκ. Απλά μου το προσφέρει και με έναν τρόπο που μπορώ να έχω και references από άλλες ταινίες. Αλλά όταν δεν μου δίνει κάτι πιο ουσιαστικό και απλά μου πετάει ταινίες που για μένα μπορεί να είναι πιο σημαντικές, ας πούμε, με κάνει να νιώθω ότι ξέρεις, πάμε να τσιμπήσουμε αυτόν που έχει δει το Matrix, ας πούμε, πάμε να τσιμπήσουμε αυτόν που έχει δει την Οδύσσεια ενός διαστήματος. Έκανε αναφορά σε κάποια φάση και στο Justice League του Zack Snyder. Ναι, όντως. Κοίτα, εμένα αυτό στην αρχή δεν μου φάνηκε τόσο περίεργο, μου φάνηκε γιατί το είδα πιο πολύ σαν παροδία. Αυτό με την Οδύσσεια του διαστήματος. Τώρα αυτό με το Matrix, αυτό ήταν ψιλοαχρίαστο. Εντάξει. Πουλάει φέτος το Matrix. Πουλάει. Το άλλο σαν παροδία τέριαζε. Δηλαδή, ξέρω εγώ και καλά παίζουν τα παιδάκια με τις κούκλες που ερχόταν η Barbie με το πρώτο της σύνολο, ξέρω εγώ έτσι πως πρώτο κυκλοφόρησε. Οκ, αυτό τέριαξε. Αλλά αυτό με το Matrix, με τις παντόφλες και μετά δείχνει και την αναφορά στο τέλος ότι και καλά διάλεξε την παντόφλα από το τακούνι. Εντάξει, ψιλοαχρίαστο. Οπότε γενικά μου έδωσε μία αίσθηση σαν να βλέπω, ειδικά στην αρχή το πρώτο μισό σίγουρα, μπορεί και παραπάνω, σαν να βλέπω για τα ελληνικά δεδομένα κομμωδία τύπου Σεφερλί. Ναι. Που ξέρεις, ψιλοπεριμένω τι αστείο θα έρθει. Ναι, εντάξει, πάνω κάτω τα ίδια. Ναι, αυτό. Και μετά, εντάξει, τα υπόλοιπα που έλεγε εν τω μεταξύ δεν είχα καταλάβει ποια είναι αυτή που η μελαχρινή που πηγαίνει στο Barbie Land και κάνει την ομιλία για τις γυναίκες. Μπράβο, η γραμματέας της Ματέλ. Ναι. Και η μητέρα του κοριτσιού κιόλας, έτσι, που το κορίτσι ήταν η ιδιοκτήτρια της Barbie ουσιαστικά, έτσι. Η μητέρα νομίζω ξέθαψε τις κούκλες και άρχισε να παίζει, μεγάλη γυναίκα, έχει και παιδί, δεν είχε τίποτα καλύτερο να κάνει. Άρχισε να παίζει με την Barbie και επειδή είχε κάποιες ανασφάλειες η μητέρα πέρασαν στην Barbie. Αυτό δεν το έχω πολύ καταλάβει. Κάπου εκεί το χάσα κι εγώ. Ναι, εγώ κάπου εκεί πέρα με έχασε και η ταινία κιόλας γιατί είχα ψιλοβαρεθεί. Ήταν η στιγμή που μου έλεγες κάτι μου είπες και σου λέω δεν μπορώ, κουράστηκα. Ναι, γιατί τον έβλεπα είδα κάπως. Αν το κατάλαβε κάποιος καλύτερα αυτό, πες και στάθη δηλαδή. Θα σου πω ότι με ενόχλησε αυτό το κομμάτι. Ότι γενικά, όντως, σαν εντός εισαγωγικών πρωταγωνίστρια σε αυτό το κομμάτι, ήταν περισσότερο η μητέρα. Νιώθω κάπως ότι δίνανε και λίγο παραπάνω έμφαση στο παιδί της. Δηλαδή... Και καλά παρουσιάζουν. Θυμάστε λίγο τη σκηνή που έλεγε ότι η Barbie δεν έχει όργανα, ούτε ο Ken. Ναι. Πολύ καλά. Ο Ken είπε ότι έχει. Ο Ken είπε ότι έχει. Ναι. Εγώ κατάλαβα ότι δεν έχουν και δύο. Και εγώ αυτό κατάλαβα. Μα λέει η Barbie ότι δεν έχει και μετά γυρνάει και λέει ο Ken ότι έχει. Ναι. Έτσι νομίζω. Δεν κατάλαβα. Είμαστε 3 εναντίον 1, άρα έχουμε δίκιο. Και άντρες κιόλας. Είμαστε και άντρες. Μα εγώ ίσα-ίσα υποστηρίζω ότι έχει ο Ken. Ναι. Πάντως, έχω την εντύπωση, αυτό που νομίζετε ότι δεν καταλάβατε καλά, εγώ έχω την εξής θεωρία που ίσως, ότι η γραμματέας, επειδή άρχισε να παίζει πάλι με την Barbie, άρχισε να κάνει και κάποια σχέδια, να σχεδιάζει Barbie με διαφορετικά χαρακτηριστικά, όχι τόσο τέλεια. Και να έχει και λίγο κυταρίτιδα και να έχει και λίγο, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Αυτά που είχε δηλαδή και εκείνη σαν άνθρωπος και να τα βάζει στα σχέδια της Barbie. Έτσι όπως έγιναν πολλές Barbie, ας πούμε, Barbie έγκυος, Barbie γιατρός, Barbie κλπ.
Οπότε κάπως έτσι άρχισε να δίνει ανθρώπινη διάσταση. Οκ, είναι μια καλή εξήγηση. Αυτό που θέλω να πω, ότι επειδή η Barbie δεν έχει φίλο, δηλαδή δεν θεωρείται ούτε γυναίκας ούτε άντρας, και ότι. Γυναικάς. Γυναίκας. Όχι, Και ότι έπαιζε ότι και καλό ότι είναι για όλα τα παιδιά, ρε φίλε, ανεξαρτήτως αγόρι-κορίτσι Barbie, και για όλες τις ηλικίες. Εγώ δεν το αντιλήφθηκα έτσι. Δεν σου λέω ότι. Μπορεί να είμαι περισσότερο ανώμαλος, ξέρω εγώ από ό,τι πρέπει, αλλά. Δεν σου λέω ότι έπρεπε να το αντιληφθείς. Εγώ σου λέω ότι μάλλον κάπως έτσι θα θέλουν να το περάσουν. Πού το. Εσύ το πιστεύεις αυτό. Ξέρω εγώ, κάπως πρέπει να προωθήσουν. Είναι. Μα υπάρχει και ο Κέν, υποτίθεται, για τα αγοράκια. Ναι. Όπως είδαμε, ο Κέν είναι πίσω από την Barbie. Την ταινία, δεν την είδες? Ναι, είναι πιο δευτερεύον. Ναι. Εντάξει, στο τέλος έχω την εντύπωση ότι προσπάθησε να το σώσει αυτό η ταινία. Δηλαδή να στο πολύ δώσει τέλος. στον Κέν Εμένα δεν κάποιο με ρόλο. έπεισε. Αφού έφυγαν μετά και οι θεατές. Πάντως πέτυχε σε αυτό το κομμάτι, τώρα επειδή ήρθαμε και σε αυτό, θεωρώ ότι η ταινία πέτυχε πάρα πολύ και να δείξει, ας πούμε, ότι ενώ σε κάποια φάση μας πάσαρε τον Γκέν ως τον κακό, ας πούμε, της υπόθεσης, ταυτόχρονα το έκανε με τέτοιο τρόπο, είχε ωραίο, θεωρώ, character development και σε έκανε να συμπαθήσεις και την Barbie και τον Γκέν. Δηλαδή δεν ένιωθες αντιπάθεια απέναντί του. Όχι. Σε αυτό πιστεύω ότι βοήθησε. Ναι. Εγώ δεν τον είδα ποτέ το Γκέν σαν κακό, γιατί από την αρχή είπε ότι είναι, πώς το λένε, ότι όλο είναι εδώ για τις Barbie, είναι όλο για τις γυναίκες, εμείς δεν έχουμε τίποτα, ξέρω εγώ, και το είπε εξ αρχής αυτό, και γι' αυτό είναι, ξέρω εγώ, σαν να διεκδίκησε, ξέρω εγώ, τα δικαιώματά του, αλλά στο άλλο άκρο όμως. Ναι. Αυτό, με λίγα λόγια σου δείχνει την ταινία, εντάξει. Ότι... Δεν είχε καλό ή κακό. Προσπάθησαν να βρουν μια ισότητα, ρε παιδί μου, που δεν βρέθηκε ποτέ, γιατί ποτέ δεν γίνεται να υπάρχει. Κοινωνική υπόσταση έχει πιάσει το σενάριο. Εγώ πιστεύω, επειδή έπιασε έτσι αυτά τα θέματα, πιστεύω γι' αυτό λόγο κιόλας έγινε τόσο ντόρος με την ταινία. Δηλαδή ότι. Αλλά έχει πέσει και πολύ διαφήμιση. Καλά, εννοείται. Έχει πέσει διαφήμιση 1 χρόνο πριν, 2. Και ναι. Πριν που είπες πάντως για τα γεννητικά όργανα, π.χ. ότι δεν έχει, ξέρω εγώ, η Barbie. Εγώ το είδα απλά κάπως τελείως διαφορετικά, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω αν. Εντάξει, τώρα εδώ λέμε τις γνώμες μας, έτσι. Το είδα σαν ότι μπορεί να ταιριάζει εν τέλει αυτό που λες και εσύ με αυτό που λέω κι εγώ, που σκέφτομαι κι εγώ, ότι είναι κάτι παιδικό, ότι αφού δεν έχει ρε παιδί μου γεννητικά όργανα, δεν μπορεί να πάει προς στο σεξουαλικό το όλο πράγμα, οπότε μένει πιο παιδικό, πιο... Είναι άφιλο αυτό, είναι για όλες οι... Ναι, είναι ένα παιχνίδι. Εντάξει, εσύ το σκέφτεσαι άφιλο, εγώ σκέφτομαι ότι είναι κοριτσίστικο τέτοιο, αλλά ρε παιδί μου δεν πάει προς στο σεξουαλικό κομμάτι τόσο. Κατάλαβες ότι ρε παιδί μου δεν είναι εκεί το νόημα, δεν είναι εκεί το... Καλά, εννοείται. Έτσι το κατάλαβα. Ότι είναι αλλού, ξέρω εγώ, η ευτυχία και το ένα και το άλλο. Και προσπάθησαν πάλι... αυτό με την κούκλα, άμα προσέξατε κιόλας πώς παίζανε. Όποτε το θυμόντουσαν βασικά, γιατί νομίζω δεν το πολυτηρούσανε. Και το σπάσιμο της μέσης που έχει η κούκλα προσπαθήσαν να τηρήσουν. Και το πώς συμπεριφέρεται και πέφτουν σαν κούκλες. Ναι. Πάντως, εγώ κάτι που περίμενα και. Δηλαδή, εντάξει, το άφησε προς το πολύ τέλος η ταινία. Που πάλι δεν ήταν έτσι όπως το περίμενα. Είναι ότι γενικά, π.χ. ο Κεν, είδαμε ότι στην αρχή άρχισε να αναπτύσσει, ρε παιδί μου, ότι είχε συναισθήματα για την Barbie. Η Barbie στην αρχή Klein. Και μετά, όταν έγινε όλο αυτό, σε κάποια φάση χάθηκε. Λες και δεν υπήρχαν συναισθήματα ούτε από τη μια μεριά ούτε από την άλλη. Απλά πέταγε η Barbie ότι, ξέρω εγώ, ότι τελικά τον θέλει, ξέρω εγώ, ή αν αναρωτιόταν αν την θέλει ακόμα. Κοίτα, υποτίθεται. Ότι απλά πέρασε. Εγώ περίμενα, ρε παιδί μου, ένα τέτοιο σαν την Barbie, ότι είναι Barbie και Ken. Περίμενα να είναι πολύ έντονο πολύ έντονη η σχέση αυτή. Πολύ έντονο το. Ναι, υποτίθεται. Μεταξύ τους. Ότι η Barbie εξ αρχής είχε πει, ξέρω εγώ, στον Ken ότι είναι απλά φίλοι. Και απλά ο Ken, επειδή και καλά έχει δημιουργηθεί για να θέλει την Barbie, ήθελε την Barbie. Η συγκεκριμένη Barbie όμως γιατί δεν ήθελε τον Ken, που το είπε στο τέλος. Γιατί ήταν και καλά η πρώτη κούκλα, αν δεν κάνω λάθος,
που δημιουργήθηκε χωρίς το Γκέν και δεν είχε κανένα λόγο ύπαρξης, κάπως έτσι. Ναι. Δεν ήταν ούτε η Μπάρμπι έγκυος που ήταν για να Ούτε γεννήσει, νοσοκόμα, ούτε νοσοκόμα, ούτε ήταν απλά η Μπάρμπι. Ήταν απλά Μπάρμπι, ναι. Δεν είχε κάποια ιδιότητα συγκεκριμένη. Ναι. Δεν είχε, ούτε φτιάχτηκε με τον Γκέν τότε, οπότε... Ναι. Αλλά πώς έμεινε ένας Γκέν μόνος του, εγώ δεν έχω καταλάβει. Άμα πάνε ζευγάρια. Κάποιος θα χωθεί κάπου, παιδιά. Κάπου πήγε μία Μπάρμπι ή κάποιος πήρε 2 Μπάρμπι. Να πούμε λίγο για τα σκηνικά. Έλα, πες για τα σκηνικά, γιατί εγώ δεν... Πες λίγο εσύ που έλεγες για το Φιλμόρα. Α, ναι, εντάξει. Για τα εφέ. Ναι, σε κάποιες φάσεις π.χ. που περνούσαν από τον ένα κόσμο στον άλλον, έτσι. Ναι. Από την πραγματικότητα από την Barbie Land, τέλος πάντων στην πραγματικότητα, ότι πιστεύω θα μπορούσαν να το κάνουν πολύ πιο εντυπωσιακό και πολύ πιο wow, ρε παιδί μου, και πολύ πιο δύσκολο. Ήταν απλά ότι απλά έπρεπε να έχεις rollers, σωστά. Ναι. Και περνούσες και απλά ήταν από πίσω κάτι εφέ που τα έφτιαχνα το 2017 στο Φιλμόρα. Κοίτα, τα εφέ δεν ήταν τόσο άσχημα, γιατί άμα σκεφτείς ότι προσπάθησαν να το φέρουν σαν παιδικό παιχνίδι, οπότε και καλά πώς παιδί εσύ θα φτιάχνεις ένα σκηνικό μόνο σου, κάπως έτσι ήταν γι' αυτό, αλλά σε πολύ καλύτερο. Ας ελπίσουμε ότι όντως το σκέφτηκαν έτσι. Βασικά, από ό,τι κατάλαβα, αυτό πρέπει να ήταν διόραμα. Πρέπει να ήταν αυτό. Ουσιαστικά δεν πρέπει να ήταν όλο CGI. Από ό,τι κατάλαβα. Όχι, δηλαδή, δεν ήταν νομίζω τίποτα CGI. Αυτό ουσιαστικά, όλο αυτό το πλάνο. Ήταν σκηνικό. Αυτό ήταν σκηνικό και μαζί με την Barbie κουνούσαν όλο το σκηνικό μαζί. Ναι, ναι, ισχύει. Αυτό ήταν, άμα σκεφτείς από την άποψη, είναι κάπως εντυπωσιακό πάντως. Είναι εντυπωσιακό. Ναι. Κοίτα, για να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, εγώ αυτό σκέφτομαι. Ότι κάτι είχαν στο μυαλό τους. Θέλω να φαίνεται έτσι. Εντάξει, τότε, το παίρνω πίσω. Εκτός άμα δεν είχαν budget για Φιλμόρα. Μπορεί να μην είχαν, να μην το τρέχει το PC. Να μην ξέρανε, ρε παιδί μου. Πάντως αυτό που είπες για την Barbie Land, ότι μόνο με ρόλες μπορείς να πας. Πώς δεν έχει παγιδευτεί κανένα παιδάκι με τα ρόλες του στην Barbie Land. Ναι, ρε, εντάξει. Ναι. Βασικά η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν μας εξηγήσαν ακριβώς. Κάτι είπανε για μία πύλη. Αλλά προς το τέλος το είπαν. Για την πύλη, αλλά δεν είπαν ακριβώς, ρε παιδί μου. Πιστεύω ότι για να πας στην Barbie Land θα πρέπει να είναι, ρε φίλε, πολύ wow, πολύ δύσκολο, πολύ διαδικασία. Δεν μπορεί απλά εγώ να τύχω μπροστά στην Barbie Land, να φοράω ρόλες και να πέσω μέσα σε ένα κενό και να μπω μέσα. Η μαγική ντουλάπα από τους μπαμπούλες ΑΕ που απλά βρίσκεσαι στον άλλο κόσμο. Είχε και λίγο Toy Story. Είχε, εντάξει, λίγο εντάξει. Να ρωτήσω κάτι όμως. Αυτό δεν ήταν το θέμα από την αρχή? Ότι η αρχική Barbie, όταν άρχισε να έχει ανθρώπινα στοιχεία, άνοιξε την πύλη. Οπότε έτσι ήταν εφικτό να πηγαίνουν έρχονται από τον πραγματικό κόσμο στην Barbie Land. Και μετά όταν αποφάσισε να γίνει άνθρωπος, έκλεισε. Τόσα χρόνια μόνο μία Barbie βρέθηκε για να μπορέσει να ανοίξει την πύλη. Μόνο μία γραμματέας της Mattel βρέθηκε. Δηλαδή για να ανοίξει την πύλη πρέπει να έχεις Barbie, να γίνεις γραμματέας της Mattel και να σχεδιάζεις. Και να έχεις και κυταρίτιδα. Αυτό. Κυταρίτιδα και τι άλλο είχε πει. Έπεφταν οι πατούσες. Ίσχυες πατούσες. Ίσχυες πατούσες, ναι, εντάξει. Και εδώ τις γλύψαμε μες στην ταινία τις πατούσες. Ναι, πραγματικά πόσες φορές. Τόσο κοντά ήτανε. Ήτανε τόσο ψεύτικες, δεν έχεις παπούτσες. Ήταν σαν όντως να είναι κούκλα. Ναι. Το προσέξανε δηλαδή και αυτό πολύ. Όντως. Δεν είχε αυτό του πέλματος. Τίποτα, ρε, ήταν έτσι. Ναι. Πόσες φορές. Θέλω τόσο πολύ να το πω. Πόσες φορές ακούσαμε το Hi Barbie. Hi Barbie. Ήταν εντάξει, δηλαδή μετά από κάποια φάση. Ειδικά και στην αρχή έπαιζε full. Αλλά και μετά το διατηρούσαν. Εντάξει, προς το τέλος λίγο σταμάτησε, που άρχισε να αλλάζει λίγο το σκηνικό. Αλλά είχε Hi Barbie, Hi Ken, Hi Barbie, Hi Ken. Ξέρω εγώ που δεν το είχα πιάσει στην αρχή, λέω δηλαδή πώς καταλαβαίνω. Εντάξει, κομική σειρά λέω. Κομική ταινία είναι. Κάπως πρέπει να έχουν ένα comic reference η ατάκα της ταινίας. Γιατί σαν κομική εμφανίζεται η ταινία? Εντάξει. Βλέπω adventure comedy, εντάξει. Ρε φίλε, εντάξει, ναι, οκ. Γιατί δεν γέλασες, Κώστα? Όχι. Γέλασα μόνο με αυτό που σχολιάσαμε εμείς. Δηλαδή, έτσι γέλασα. Νομίζω αλλιώς δεν θα. Κάτσε να σβήσω μερικές ενότητες που έχουμε πει. Πολύ ροζ, το έχουμε πει. Έχω σημειώσει και πολύ ροζ, το έχουμε πει. Πολύ ροζ, το έχουμε πει.
Έχω γράψει απλά πατριαρχία. Πατριαρχία στη μυθολογία. Τώρα έχω ξεχάσει εγώ την ταινία, ξέρω. Εγώ έχω γράψει φεμινισμός και στερεότυπα και πατριαρχία. Είναι με το κοριτσάκι που έλεγε στην Barbie ότι... Όχι, δεν θυμάμαι. Το κοριτσάκι έλεγε ότι έχει κάνει δυστυχισμένους τους. Ότι η Barbie όταν πήγε χαρούμενη. Α, τι ωραία που είμαι το παιχνίδι σας και εμφανίστηκα μπροστά σας, ξέρω εγώ. Και εκείνη της λέει ότι έχεις καταστρέψει κόσμο, ας πούμε. Μας έχεις κάνει δυστυχισμένους με αυτή την τελειότητα που προβάλλεις και όλα αυτά. Κάπως έτσι της τα έλεγε, δεν τα θυμάμαι κι εγώ πολύ καλά. Ναι, πλασάρι σίγουρα ένα τέλειο σαν Barbie γενικά κατά τα χρονικά, ναι, αλλά η ταινία αυτό ήρθε να το διαγράψει λίγο. Ναι, και γι' αυτό μετά υποθέτω η μαμά της στην Barbie Land όταν κάνει την ομιλία και λέει για την καταπίεση, για την πατριαρχία κλπ. Φαντάζομαι αυτά εκφράζει. Κοίτα, γενικά ό,τι έχει να κάνει με στερεότυπα, ό,τι έχει να κάνει με στερεότυπα, η αλήθεια είναι ότι το έχει αναφέρει η ταινία με τα παπούτσια, τα πόδια που είπαμε, την κυταρίτιδα, το πώς πρέπει και σωματικά να είναι μια γυναίκα, όλα αυτά τα έχει εκφράσει η ταινία. Ναι, τα έχει ψιλοσατηρήσει. Καλά και για όλα στην καθημερινότητα, ας πούμε, τον τρόπο με τον οποίο είναι έτοιμο το γάλα της, ας πούμε, και το τόστ της κατευθείαν ή όλα αυτά. Ναι, αυτό το πόσο εύκολο ήταν πριν το γάλα, που απλά, ξέρω εγώ, έκανε έτσι και το έπινε όλο το μπουκάλι και μετά που... Δεν ήταν λιγμένο. Ναι. Όλα αυτά. Εγώ θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για τις διαφορές που συνάντησε η Barbie και ο Ken όταν ήρθαν στην πραγματικότητα, στον πραγματικό κόσμο, δηλαδή με τη μία, δηλαδή που σκάλωσαν πολύ και ο κόσμος που ήταν γύρω, αλλά και οι ίδιοι, ρε παιδί μου, ότι ήταν η πρώτη φορά που βγήκαν στον πραγματικό κόσμο, το περιμένανε. Κοίτα, η αλήθεια είναι στο κομμάτι του Ken ψηλό πάλι βαρέθηκα και είχα αφαιρεθεί τελείως και δεν πολύ κατάλαβα το κομμάτι του Ken. Που έδειχνε το Σταλόνε. Εκεί πέρα ξαναξύπνησα και άρχισα να παρακολουθώ την ταινία. Όχι, απλά ρε παιδί μου, ότι σκέψου τώρα να ζεις σε ένα έτσι κόσμο, σε ένα μικρό κόσμο τέτοιο, ρε παιδί μου. Εγώ έτσι το αντιλήφθηκα, σαν να ζεις σε ένα μικρό κόσμο, σε μια μικρή κοινωνία η οποία όλοι γνωρίζονται μεταξύ τους και όλα είναι πολύ καλά. Και να ακούς, ρε παιδί μου, για την πόλη, για το τέτοιο, το ότι εκεί έχει το ένα, εκεί έχει το άλλο, ξέρω εγώ, εκεί είναι όλη η ζωή, όλο το μέλλον, και να πας εκεί και ας βλέπεις ότι όλοι είναι δυστυχισμένους, όλοι είναι πνιγμένοι, ρε παιδί μου, μέσα στην καθημερινότητα της δουλειάς, χωρίς να έχουν ελπίδες, χωρίς να... Που παρουσιάζει κιόλας και το κοινωνικό στερεότυπο που και καλά είναι αντίθετο με την Barbie Land, ότι και καλά επειδή στην Barbie Land έχουν μητριαρχία, επειδή οι γυναίκες στην ουσία είναι που κάνουν κουμάντο, και καλά στον κανονικό κόσμο έχει πατριαρχία. Ναι. Παρουσιάζει και καλά αυτή την αντίθεση που θα μπορούσε να την παρουσίαζε και καλύτερα, δηλαδή την έδειξε πιο πολύ από ό,τι κατάλαβα στη μεριά του Ken, αλλά στη μεριά της Barbie δεν το έδειξε αυτό το κομμάτι. Ναι, πάντως εντάξει, ήταν και αυτό ήταν επίσης ωραίο, δηλαδή το ότι, ρε παιδί μου, από μια τόσο high φάση όπως ήταν η Barbie Land, ότι ξαφνικά ήρθαν στον κανονικό κόσμο που έχουν ακούσει τόσα, υποτίθεται, και ότι είναι η πραγματικότητα και το ένα και το άλλο, και τελικά έκλαψε για πρώτη φορά μια κούκλα, ξέρω εγώ. Έκλαψε για πρώτη φορά. Κατάλαβε ότι αυτά που φοράνε και ο τρόπος που φέρονται και που περπατάνε, ότι δεν αρμόζει, δεν κολλάει στην κοινωνία, ξέρω, στην πραγματικότητα. Ότι όλοι γελούσαν, όλοι τη βγάζαν φωτογραφίες, τι κάνανε, ξέρω, ρε παιδί μου. Σκεφτείτε όμως και το άλλο σε αυτό το κομμάτι. Ότι βλέποντας το, εγώ προσωπικά, δηλαδή έκανα και μια αναδρομή στο κεφάλι μου μέσα και λέω ότι, ξέρεις τι, από τον τρόπο που πήγαν, ας πούμε, από την Barbie Land στον κανονικό κόσμο, είναι σαν ένα παιδί να ξεκινάει, έτσι όπως είναι αθώο, και σιγά σιγά να εξελίσσεται σαν ένας έφηβος, μετά να καταλαβαίνει τον κόσμο, να γίνεται ενήλικας. Δηλαδή το είδα κάπως έτσι. Να καταλαβαίνει τι γίνεται γύρω του σιγά σιγά. Σωστό, απλά εγώ πιστεύω ότι δεν έγινε τόσο σιγά σιγά, ότι έγινε πολύ. Το δείξαν απότομα. Πολύ απότομα. Σε αυτό, ναι. Είναι σαν ένα παιδί, ρε παιδί μου, να ήταν πολύ προστατευμένο, να ήταν μέσα σε μια φούσκα.
και κάποια στιγμή να συνέβη κάτι πολύ τραγικό και να βγαίνει με τη μία από τη φούσκα αυτή και να μπαίνει σε ένα τέτοιο να αντιμετωπίζει όλα αυτά, ρε παιδί μου, να του έρχονται μπαμπα από εδώ από εκεί, να μην καταλαβαίνει τι συμβαίνει, δηλαδή όλα, με λίγα λόγια να μαθαίνει την πραγματικότητα πολύ απότομα. Κατάλαβες, ενώ μέχρι τότε όλα ήταν πολύ, πολύ θετικά, πολύ, πολύ διαφορετικά. Αυτό με τα συναισθήματα που είπες ότι έκλεψε η κούκλα, στην ουσία νομίζω ότι αυτό που θέλει να δείξει η ταινία είναι ότι γενικά οι κούκλες έχουν συναισθήματα. Γιατί και ο Κεν, όταν ήταν στην Barbie Land, μια χαρά έκλαψε. Προς το τέλος. Τώρα δεν ξέρω επειδή προηγήθηκε που πήγανε στον κανονικό κόσμο, έγινε αυτό. Σίγουρα. Αλλά σίγουρα νομίζω ότι γιατί και η Barbie όταν πήγε της είπε αυτή η γριά μάγισσα με τα δύο παπούτσια. Σαν γριά μάγισσα δεν ήτανε? Τι με κοιτάτε? Ναι. Ποια λες? Στο τέλος ή στη στάση λεωφορείου? Με τα παπούτσια που έκανε το Matrix. Οκ. Που η Barbie είχε μία ανησυχία. Αυτό δεν είναι συναίσθημα, ας πούμε? Ναι, είναι συναίσθημα. Οπότε νομίζω ότι αυτό το έχει δείξει. Ότι και καλά αυτό που έδειχνε και το Toy Story, βέβαια πολύ καλύτερο, ότι μη κακομεταχειρίζεσαι τα παιχνίδια σου, ξέρω εγώ, και όλα αυτά. Εγώ ποτέ δεν τα κακομεταχειρίζομαι πάλι καλά. Τα είχα όλα στην πένα. Μα υποτίθεται ότι αυτή η αλλαγή προέκυψε από αυτό που λέμε. Από τη γραμματέα της Ματέλ. Γιατί η Barbie μέχρι τότε, εντάξει, μία μέρα έδειξε της Barbie που είναι με στην τρελή χαρά. Αλλά υποτίθεται ότι αυτή ήταν η ζωή της μέχρι τότε. Και όταν ξεκίνησε η γραμματέας να επεμβαίνει στην ουσία στην προσωπικότητά της, στην ψυχοσύνθεσή της, άρχισε να νιώθει. Γι' αυτό την επόμενη μέρα ξυπνάει και είναι λίγο προβληματισμένη. Δεν ξεκινάει κατευθείαν «Hey Barbie». Ναι, αλλά όταν το δείχνει όμως και στις άλλες Barbie, ξέρω εγώ, ας πούμε, τα πόδια της, αντιδρούσαν όμως και οι άλλες Barbie. Ναι, αυτό που θέλω να πω πάντως. Δεν είναι λίγο περίεργο αυτό. Ναι, αυτό ήθελα να το πω τώρα. Ότι ρε παιδί μου, λέμε για τον κανονικό κόσμο ότι πόσο διαφορετικά ήταν τελικά από την Barbie Land και τέτοια. Αλλά ακόμη και στην Barbie Land, όταν είδανε κάτι διαφορετικό, π.χ. το πόδι της Barbie να είναι ίσιο, όλοι αηδίασαν. Ο άλλος έκανε με τώρα, φίλε. Δηλαδή. Δεν είναι ότι εκεί όλοι αποδέχονται όλους. Απλά είναι, ρε παιδί μου, αυτό. Ήταν όλοι οι ίδιοι και εκεί, κατάλαβες. Όπως και στην πραγματικότητα. Επίσης έπρεπε να κάνουμε ένα disclaimer ότι η εκπομπή αυτή περιέχει spoilers. Ρε φίλε, έτσι κάτι για τον Barbie μιλάμε. Δεν θα έχει spoilers. Θα το βάλεις στην αρχή. Θα το γράψεις κάπου κάτω. Το γράψεις. Και στο Spotify πώς θα φαίνεται? Στο Spotify το λέμε τώρα. Εντάξει. Και νομίζω ότι αν είχε spoilers, κάποιος θα καθόταν μέχρι να ακούσει τώρα. Εντάξει, είπαν τουλάχιστον ότι έχει spoilers. Θα το κλείσω τώρα. Όλη την ταινία, αλλά. Ναι. Επίσης, σαν στερεοτυπικό, εγώ μπορώ να το δω, το ότι που λέει και στην αρχή της ταινίας ότι ο Ken έχει καλή μέρα μόνο αν κοιτάξει την Barbie. Και καλό ότι είναι το αντίστοιχο στερεοτυπικό για τις γυναίκες στον κανονικό κόσμο, για την Barbie Land στους άντρες. Δηλαδή. Και καλά πώς είναι, ξέρω εγώ, που λέει στον κανονικό κόσμο, ας πούμε, ξέρω εγώ, μια γυναίκα, ας πούμε, άμα δεν παντρευτεί, δεν κάνει, δεν ράνει, ξέρω εγώ, δεν είναι μόνη της. Αντίστοιχα, νομίζω ότι κάπως έτσι θέλουν να το παρουσιάσουν στην Barbie Land, αλλά αντίστοιχα για τους άντρες. Ότι έχει και από μόνος του υπόσταση ο Κεν. Ναι, ότι δεν καθορίζεται από την Barbie. Και στον κανονικό κόσμο οι γυναίκες έχουν υπόσταση και από μόνες τους. Και δεν καθορίζονται από κάποιον άλλον. Ναι, εγώ κάπως έτσι θέλω να πιστεύω ότι το είδα. Αν και δεν το έδειξε πολύ αυτό στον κανονικό κόσμο τους, ώστε να δεις αυτή την αντίθεση τους, ώστε να βγάλεις αυτό το συμπέρασμα. Γενικά δεν τα πολύ εξήγησε. Ναι. Δηλαδή πετούσε κάποια τώρα στοιχεία, αλλά δεν είναι υποθέσεις. Ανέλυε. Άμα το έδειχνα αυτό η καλύτερη ταινία, θα έλεγα, ξέρω εγώ, wow, γαμάτο, αυτή η αντίθεση και καλά με τον πραγματικό με την Barbie Land. Ναι. Αλλά τώρα λέω, εγώ τώρα πώς θέλω να το δω. Να μην το δω full ακροφεμινιστικό, μπράβο. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι έτσι έγινε και απλά κάτι δεν τους βγήκα καλά, ξέρω εγώ, και δεν μπόρεσαν να το εξηγήσουν στην υπόλοιπη ταινία. Ωραία, εγώ θέλω να μιλήσουμε και λίγο για το πώς βρήκε κιόλας η Barbie τον τρόπο
να πάει στον πραγματικό κόσμο, γιατί είπαμε ρε παιδί μου ότι ήταν λίγο απότομο ότι ήταν τόσο εύκολο βασικά να πάει στον πραγματικό κόσμο, αλλά και από τον πραγματικό κόσμο στην Barbie Land. Ένα τέταρτο μετά την ταινία, στο τέταρτο της ταινίας πάει στον κανονικό κόσμο και το μόνο που έχει προηγηθεί είναι τραγούδι. Ναι, είναι απότομο, αλλά πριν πάει στον πραγματικό κόσμο ξεχάσαμε να αναφέρουμε ότι πάει, βρίσκει την άσχημη Barbie, τέλος πάντων, που ήταν μακριά από όλους. Γιατί... Την περίεργη τη λέγανε. Περίεργη, ναι, μπορεί εγώ να μην το θυμάμαι καλά. Την περίεργη, ναι. Barbie, επειδή η ιδιοκτήτριά της, τέλος πάντων, κακό μεταχειριζόταν, τέλος πάντων. Η ιδιοκτήτρια της πραγματικής ζωής την κακό μεταχειριζόταν. Οπότε από Barbie κανονική έγινε περίεργη Barbie. Έγινε τέρμα περίεργη Barbie και βασικά δεν συμπεριφέρονταν και σαν τις υπόλοιπες κούκλες. Δηλαδή είχε. Ρε παιδί μου, έκανε σπαγκάτο, έκανε τέτοια που δεν τα κάνουν. Και καλά, μήπως εννοεί ότι και καλά την έχει σπάσει τόσο πολύ την κούκλα, ξέρω εγώ, που παίρνει και στάσεις οι οποίες, ξέρω εγώ, δεν είναι εφικτές. Σωστό. Αλλά εντάξει, η αλήθεια ήταν ότι εγώ στην ταινία εδώ έχω σημειώσει ότι υπήρχαν 3 πρόσωπα, 3 άτομα που ήταν κλειδιά ουσιαστικά στην ταινία, τα οποία μ' άρεσε, γιατί μ' άρεσε, σε κάθε ταινία υπάρχει ένα πρόσωπο κλειδί ουσιαστικά, αλλά τώρα εγώ πιστεύω ήταν 3 άτομα. Το ένα ήταν το πρώτο, η περίεργη Barbie, που πήγε η Barbie να της μιλήσει και της είπε, τέλος πάντων, η περίεργη Barbie της είπε ότι πρέπει να πας στον πραγματικό κόσμο, να κάνεις αυτό και αυτό για να μην καταντήσεις σαν και εμένα, ρε παιδί μου. Οπότε της έδειξε το δρόμο για να μπορέσει να ακολουθήσει όλο αυτό, τέλος πάντων, που ακολούθησε, να μάθει όλα αυτά τα πράγματα, όλα αυτά, τέλος πάντων, που θα αναλύσουμε και μετά. Το δεύτερο πιστεύω ήταν η γραμματέας, που άκουσε εκεί τη σύσκεψη και ήταν η μάνα κιόλας, ήταν και η μάνα του κοριτσιού που έψαχνε η Barbie, και εκείνη την ώρα που την έπαιρνε πάλι η εταιρεία, η Mattel, την Barbie, για να την ξαναβάλουν στη συσκευασία της, αυτή το άκουσε, οπότε την πήρε μαζί και φύγανε και πήγανε μετά στην Barbie Land. Οπότε επίσης ήταν πρόσωπο κλειδί, γιατί βοήθησε και πολύ στο να υπάρξει όλη αυτή η ένωση. Και το τρίτο ήταν η δημιουργός της. Καλά, η δημιουργός εννοείται, αφού είναι και στο φινάλε της ταινίας. Δεν είναι μόνο για το φινάλε, είναι και όταν τη συνάντησε πιο πριν, που τη φυγάδευσε, τέλος πάντων, για να γλιτώσει από τους ιδιοκτήτες Mattel. Και να μην υπήρχε πάλι στο φινάλε, θα μπορούσαν να το κολλήσουν. Όχι ρε, όχι, διαφωνώ, διότι ήταν... Ήξερες, το ένιωθες ότι η συζήτηση που γίνεται και για ποιο λόγο εκεί βρέθηκε η Barbie για να τη φυγαδεύσει και με τον τρόπο που της μίλησε, ότι κάτι είναι, δεν είναι τελείως τυχαίο, δεν είναι απλά ένα τυχαίο. Έχω διαφορετική άποψη. Εγώ νομίζω ότι την κόλλησαν λίγο πρόχειρα μέσα στην ταινία. Κάπως ήθελα να τη χώσουν σχετικά νωρίς, να την ψιλοξεχάσεις και να την ξαναδείξουν στο τέλος, να πεις αυτή είναι. Ναι, αυτό πιστεύω και εγώ ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ναι, αλλά δεν την κάνουν και από την αρχή αυτή. Δεν ήταν τόσο σπουδαίο plot twist. Δηλαδή, για μένα ήταν, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, σου λέω, γι' αυτό σου λέω τα 3 αυτά άτομα. Εγώ στην ταινία ήταν plot twist. Αλλά σου λέω τώρα, άμα το πάρεις, άμα πάρεις τις 10 ταινίες με τα καλύτερα plot twist, δεν είναι ούτε στις 100. Καλά, ναι. Δεν ήταν, δηλαδή ήταν πολύ αδύναμο. Θα μπορούσαν να το έκαναν πολύ καλύτερο. Ναι, γιατί το έκανε, σου λέω, για μένα το έκανε 3 φορές η ταινία αυτό το πράγμα, δεν το έκανε μία. Κλειός, τι πιστεύεις σχετικά με αυτό? Γιατί εγώ το πιστεύω πολύ, δηλαδή αυτό που είπα σχετικά με αυτούς τους 3 χαρακτήρες, ότι ήταν σαν, ρε παιδί μου, το άτομο που θα σε βοηθήσει να βρεις το δρόμο σου, να προχωρήσεις τον δρόμο που δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις τον δρόμο που θες να περπατήσεις, αλλά αυτός θα σε βοηθήσει να περπατήσεις τον δρόμο ο οποίος θα είναι σωστός για σένα ή που θα σε κάνει να μάθεις. Γιατί έμαθε πράγματα, έμαθε την αλήθεια. Κατάλαβες. Δεν είναι ότι την έκανε χαρούμενη αυτό, αλλά της άνοιξε όλο αυτό το δρόμο, τέλος πάντων, της ανοίχτηκε και... Δεν ξέρω, τι να σου πω. Εμένα μου έλειπε το να... Πώς να το πω τώρα.
Άμα το σκεφτώ λογικά, ναι, έτσι όπως το λες, βγάζει νόημα. Ότι από τη στιγμή που ήταν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι τη δείξανε το δρόμο ή τη βοήθησαν να κάνει αυτό και να βρεθεί ξανά πίσω στην Barbieland, αλλιώς δεν θα μπορούσε να εξελιχθεί έτσι όπως εξελίχθηκε, ναι, οκ. Αλλά είναι σαν η ταινία να μην το έκανε να φαίνεται τόσο απαραίτητο. Δηλαδή, εμένα δεν μου έβγαλε την αίσθηση της αναγκαιότητας ότι είναι τόσο σημαντικός αυτός ο άνθρωπος, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορούσε να εξελιχθεί η ταινία. Γι' αυτό λέω ότι δίνει και λίγο έτσι, την αίσθηση του αποσπασματικού. Δηλαδή, σαν να μην είχε μία σαφή ροή ότι κοίτα, τα πράγματα έγιναν έτσι και έτσι για αυτούς και για αυτούς τους λόγους. Και γι' αυτό αυτοί οι άνθρωποι ήταν τόσο σημαντικοί, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορούσε η Barbie να βρει άκρη, για παράδειγμα. Εγώ πιστεύω αυτό. Απλά εγώ... Εμένα μου έδωσε την αίσθηση η ταινία ότι εντάξει, ό,τι και να γινότανε, με κάποιο τρόπο κάτι θα βρισκότανε και θα γινότανε. Ναι, δηλαδή ότι. Καλά, αυτό πιστεύω το έχετε στο μυαλό σου επειδή είναι Barbie, μωρέ, και ότι θα τελειώσει κάπως. Τι λες, μας θεωρείς πατριάρχες? Όχι, με την καμία. Δεν είχα πουθενά, ρε παιδί μου, αγωνία να πω τώρα τι θα γίνει με τον Ken. Πω τώρα τι θα γίνει με την. Έλειπε αγωνία και αυτό είναι άλλο ένα πρόβλημα για μένα στις ταινίες, γιατί εγώ θέλω να υπάρχει αγωνία, θα μου αρέσει όλο αυτό. Γενικά θέλω να βλέπω τέτοιες ταινίες οι οποίες, ρε παιδί μου, έχουν αγωνία. Έχουν αγωνία ή με κάποιο τρόπο μπορούν να σε προβληματίσουν. Μόνο να σε προβληματίσουν, ναι. Εντάξει, εδώ, ρε παιδί μου, ήταν. Και δεν φαίνεται ότι είναι για πολύ μικρότερες ηλικίες. Όχι, ρε φίλε. Εγώ το βλέπω. Δεν σου λέω ότι είναι για μας δεν και καλά, αλλά θεωρώ ότι είναι λίγο πιο ανοιχτό. Δεν θεωρώ ότι είναι. Αλλά δεν μπορεί να είναι. Δεν και καλά για 12 χρονών. Θεωρώ ότι είναι από 10 μέχρι 110. Υπάρχουν ταινίες που αυτό το κάνουν πολύ καλύτερα. Που άλλα μηνύματα καταλαβαίνεις σαν μικρός που μπορεί να τις βλέπεις και άλλα μηνύματα που όταν μεγαλώσεις. Εντάξει, να σου πω κάτι όμως. Σε αυτή την ταινία ήταν αρκετά νιανιά τα πράγματα. Και πολύ απλοϊκά. Δεν κατάλαβα κανένα βαθύτερο νόημα να πάω σπίτι μου πριν κοιμηθώ και να πω ρε πούστη μου, αυτό με προβλημάτισε. Καλά, δεν πρέπει σε όλες τις ταινίες να γίνει αυτό το πράγμα. Υποτίθεται πια είναι ένα θέμα το οποίο είναι πολύ βαθύ. Και το πήρε αρκετά ξιστά. Όμως, για παράδειγμα, αυτά που έλεγε η γραμματέα στην Barbieland προς το τέλος, που έλεγε για την πατριαρχία κλπ. Δεν μπορεί να τα καταλάβει ένα 12χρονο. Εκεί πάλι με έχασε η ταινία, οπότε δεν ξέρω. Δηλαδή. 12χρονο. Σε έχασε πολύ η ταινία. Μήπως δεν την ξαναδούμε άλλη μία. Όχι, είναι αυτό το πρόβλημα ότι. Δεν μπορεί να το καταλάβει έτσι όπως το διατύπωσε. Άμα το έδειχνε κάπως διαφορετικά η ταινία, ενδεχομένως θα έπαιρνε κάποιο μήνυμα και το πιο μικρό παιδί. Αλλά. Εκεί πέρα, όντως πάλι με ξαναέχασε η ταινία. Γιατί σε πολλά σημεία με έχει χάσει η ταινία. Δηλαδή. Βασικά όλο κενό είναι. Δηλαδή. Ναι, εντάξει, όχι, εγώ πιστεύω ότι ρε παιδί μου είναι και λίγο. Έλα, θα είναι το πρώτο podcast που θα έχουμε beef. Όχι, απλά πιστεύω ότι είσαστε λίγο προκατηλημένοι. Όχι, εσύ είσαι προκατηλημένος που νομίζω ότι εμείς είμαστε προκατηλημένοι. Όχι, ρε φίλε, απλά εγώ. Κοίτα, εγώ ήμουν ο πρώτος στην αρχή που το σχολιάζω όλη την ώρα. Λέω τι βλέπουν τα μάτια μας. Αλλά μετά, είχε κάποια σημεία. Π.χ. η ταινία είναι 2 ώρες. Εντάξει, τα 5 λεπτά, τα 10 λεπτά από τις 2 ώρες είναι κάπως ιδιαίτερα. Ρε, δεν σου λέω εγώ αυτό, αλλά πιάνεις ένα πολύ βαθύ θέμα, Ρε φίλε, θα γίνεις πουτάνας τώρα. Πιάνεις ένα πολύ βαθύ θέμα. Ρε φίλε, ξέρεις ότι είναι πολύ σημαντική η συζήτηση αυτή με τις Barbie, εντάξει. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Όχι, ρε φίλε, τώρα εμένα με φύγεις τώρα. Γιατί. Το ξέρω ότι έπαιζες με κούκλες μικρός. Είδαμε μια ταινία με πολιτιστικό και πολιτικό νόημα. Κατάλαβες, και εσύ έρχεσαι εδώ να μου πεις τι. Ότι δεν είχε νόημα. Δεν είπα αυτό. Είπα ότι. Όχι, Κώστα, μην φεύγεις. Τσακωνόμαστε για την Barbie. Όχι, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι έχει πολύ βαθιά θέματα. Θα μπορούσε να τα έπιανε με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε και να έπιανε το πιο μικρό κοινό, αλλά να έδινε και τον προβληματισμό στους μεγαλύτερους. Ναι, είναι απλά ότι έπιασε δίνει κάποια αυτονόητα πράγματα που θέλω να πιστεύω ότι ως μεγάλος σου είναι ψηλοαυτονόητα. Σε μερικούς δεν είναι, Σε μερικούς πρέπει να τους τα πεις τόσο νιανιά. Άμα καταφέρεις και έχεις αυτή τη σωστή ισορροπία με τα πιο βαθιά θέματα και με τα πιο επιφανειακά,
Okay. Και αυτός που δεν τα έχει ως αυτονόητα θα πιάσει πρώτα τα επιφανειακά. Okay. Και άμα όντως, ξέρω εγώ, το επεξεργαστεί αυτό και κάνει, ξέρω εγώ, αυτή τη διεργασία στο κεφάλι του και θέλει να ξαναδεί την ταινία, μετά μπορεί να ξαναπιάσει και τα πιο βαθιά. Ναι. Okay. Δηλαδή, εγώ αυτό εξηγώ. Ότι δεν... Ναι ρε, λίγο τα πετάει λίγο έτσι και δεν τα κάνει πιο deep, λίγο πιο βαθιά λίγο να τα... Ναι. Και νομίζω ότι είναι η μοναδική ταινία με τέτοιο θέμα που είναι ok. Δεν έχει περίεργα, δεν σου πετάει περίεργα μηνύματα δηλαδή. Όχι, νομίζω και εγώ ήταν πολύ, πολύ καθαρή σε αυτά, ναι. Ναι. Και μπορεί και γι' αυτό να έχει φάει τόσο σκουπ, ας πούμε, πράγματα που μπορεί να γράφτηκαν, το οποίο να έμεινε και αυτό λόγω εποχής, για να μην παρεξηγηθούν και κάποιοι. Εγώ θεωρώ ότι πάνω κάτω και τα σοβαρά θέματα που πιάσε στην ταινία, σκοπός της ήταν αυτό που είπα και στην αρχή, το πώς θα τα δει ο άλλος. Δηλαδή, εγώ το σκέφτομαι ως εξής, ότι έδειξε όντως σοβαρά θέματα. Μπορεί και να μην έδειξε. Δηλαδή, το σκέφτομαι κάπως έτσι, ότι απλά το αφήνει στο μυαλό του τηλεθεατή για το πώς θα το δει. Τελείως. Και επειδή είναι και κωμωδία ταινία, μερικά είναι, ξέρω εγώ, χαχά, αστείο, ξέρω εγώ. Αυτό. Δηλαδή... Αυτό, και κοιτάς μου να πεις, είναι όντως αστείο, ή επειδή είμαι ενήλικας θα το δω λίγο πιο σοβαρό, ή επειδή έχω άλλα μυαλά θα το δω αλλιώς. Αυτό είναι καλό, είναι λίγο πιο open. Το αφήνει λίγο πιο ανοιχτό να το πάρεις όπως θες. Από μία μπερδεύεσαι, λες είναι έτσι, είμαι σίγουρος, ή το παίρνω εγώ έτσι, αλλά είναι πιο ανοιχτό. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο πιστεύω ότι στη σημερινή εποχή αυτή η ταινία είναι αυτό που είπε ο Φώτης, ότι είναι ok η ταινία σε αυτά που έδειξε. Γιατί τα αφήνει στον αέρα. Τα αφήνει στο πώς θα τα δεις εσύ. Και πιστεύω ότι αυτό ήταν πολύ καλό. Έχουμε δει δηλώσεις παραγωγών, όχι καναλιών, εταιριών που ακούς, ξέρω εγώ, κάτι κουλά, ξέρω εγώ, και είμαι σίγουρος ότι μάλλον το πετάνε, ξέρω εγώ, τέτοιον για να δουν πώς θα αντιδράσει ο κόσμος, και άμα έχουν, ξέρω εγώ, θετικά σχόλια, τότε, ξέρω εγώ, να το κάνουν. Δηλαδή είναι λίγο περίεργο. Ενώ αυτή η ταινία ήρθε και έδεσε, γιατί επειδή η Barbie, όπως και να έχει, είναι ένα στερεοτυπικό, το σατυρίζει από μόνη της η ταινία. Λίγο θέλει να το εξαφανίσει, ρε παιδί μου. Καλά, εννοείται πως θέλει να το εξαφανίσει, αλλά το σατυρίζεται. Δεν ξέρω. Εγώ έχω και μια άλλη θεωρία που την είπα λίγο πιο πριν, αλλά δεν ξέρω, μπορεί να είναι και βλακιά, αλλά δεν μας για να συζητάμε. Υπάρχει τόσα χρόνια η Barbie, για ποιο λόγο βγήκε τώρα το 2023 μια αυτή η ταινία? Πριν που είδαμε, αυτό ήταν να γίνει από το 2017. Όχι. Πιο πριν, δεν θυμάμαι. Ήταν πρώτα να το ξεκινήσει η Universal την ταινία. Δεν μπόρεσε, το πήρε μετά η Sony. Και δεν μπόρεσε ούτε η Sony. Δεν μπόρεσε ούτε η Sony και μετά το πήρε η Warner Bros. Μπράβο. Δηλαδή πέρασε λίγο και πολλά αυτή η ταινία για να βγει. Οκ, ναι, και με διαφορετικούς ηθοποιούς θα ήταν και διαφορετικό τελείως το θέμα. Εννοείται πως το πρώτο σενάριο δεν θα είχε καμία σχέση με αυτό. Σιγά μην το πρώτο σενάριο που ήταν του 2000 πριν καμιά δεκαετία χρόνια, νομίζω είναι, μην είχε τέτοιο θέμα. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Είναι ένα θέμα το οποίο είναι της εποχής τώρα αυτό που έπιασε. Απλά ρε φίλε, ξέρω, πιστεύω ότι έχουν αλλάξει πολύ τα χρόνια. Δηλαδή όταν ήμουν εγώ δημοτικό, ότι όντως τα παιδιά παίζανε με τα παιχνίδια τους. Δηλαδή ακόμη τότε δεν ήταν τα κινητά τα touch τόσο, ή είχαν βγει, αλλά ήταν λίγα που στο δημοτικό ισχύος δεν είχαμε κινητά. Δηλαδή είχαμε από το γυμνάσιο, ξέρω εγώ, και μετά, που εντάξει ήταν τα touch, αλλά ρε παιδί μου ήταν τα λίγα, τα ακριβά, ξέρω εγώ να το πω έτσι. Απλά εγώ πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια τα παιδιά, το βλέπω δηλαδή και στο κύκλο μου πάρα πολύ, ότι η παιδική τους ηλικία είναι τελείως διαφορετική από ό,τι ήταν η δική μας και από ό,τι ήταν σίγουρα των προηγούμενων από εμάς. Απλά πιστεύω ότι ήμασταν τελευταίες γενιές οι οποίες τα παιδιά παίζαν με τα παιχνίδια τους, αλλά όντως, δηλαδή, και ότι υπήρχε τελευταία γενιά που βγήκε στην Αλάνα. Ναι, disrespect. Αλλά πιστεύω ότι πλέον αυτό τα παιδιά δεν παίζουν πλέον με τις κούκλες και τέτοια, οπότε ακόμη και στην ταινία που το είπα,
που η μάνα, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, έπαιζε με τις κούκλες, αλλά το κοριτσάκι, ενώ ήταν μικρό σε ηλικία, από 5 χρόνων είχε σταματήσει να παίζει γιατί το έβλεπε μαλακία το ένα το άλλο, γιατί είχε τους λόγους του τέλος πάντων. Επειδή όπως έδειξε η ταινία είχε κρίση, ξέρω εγώ, και κατάλαβε ότι παρουσιάζει φασιστικά φασισμό, φεμινισμό, στερεότυπα, όχι. Κάπου τα έχω μπερδέψει λίγο αυτό στη λίστα. Ναι, όχι, το φασισμό όντως ισχύει. Και καλά το παρουσίασε κιόλας ότι και η νέα γενιά κιόλας είναι και πιο παρατηρητική σε αυτά. Και ότι καλά, το παραγάμισε όμως. Εντάξει, έλα, αυτό το κοριτσάκι πόσο φαίνονταν. Φαίνονταν για 8 χρονών, ρε φίλε, 9. Εγώ τώρα δεν σου πιάνω τώρα το ρεαλισμό και όλα αυτά. Σου λέω το μήνυμα. Εγώ πιστεύω ότι. Sorry, απλά για να το τελειώσω, πιστεύω ότι όλο αυτό το ότι βγήκε τώρα η ταινία αυτή, το ότι έχει σχέση με μια κούκλα η οποία είναι διαχρονική, το ότι υπάρχει τόσα πολλά χρόνια, το ότι είναι η κούκλα Barbie, έτσι, είναι πιο γνωστή, το πιο γνωστό κοριτσιστικό παιχνίδι. Το πιο αναγνωρίσιμο, Γιώργο. Το πιο αναγνωρίσιμο. Πιστεύω ότι κολλάει λίγο στο ότι πλέον τα παιδιά δεν παίζουν τόσο με παιχνίδια και ότι όσο να είναι και η Barbie, και όπως όλα τα παιχνίδια έχουν πέσει πλέον. Δηλαδή τα παιδιά δεν παίζουν τόσο με παιχνίδια. Από μικρά πλέον οι γονείς θα τους δώσουν το tablet, PlayStation, εντάξει, λίγο πιο μετά, αλλά κινητό, ξέρω εγώ, να παίζουν έτσι χαζοπέχνιδα, ξέρω εγώ, τηλεόραση YouTube, τηλεόραση, ναι, όλα, ταινίες, ξέρω εγώ. Τηλεόραση την είπες? Τηλεόραση. Αλλά ναι, δεν παίζουν με παιχνίδια. Δηλαδή το βλέπω από πολύ νωρίς, το βλέπουν, ρε παιδί μου, ότι είναι cringe, ξέρω εγώ. Ενώ, ρε φίλε, το να είσαι παιδί δεν μπορεί να. Όταν είσαι παιδί και παίζεις με τα παιχνίδια και φτιάχνεις αυτό το φανταστικό κόσμο στο μυαλό σου, δεν μπορεί να είναι cringe αυτό. Κατάλαβες? Οπότε θεωρώ ότι η Barbie ήρθε και κόλλησε το 2023 κιόλας για αυτόν τον λόγο. Δηλαδή ότι. Για να ανεβάσει τις πωλήσεις Barbie. Καλά, αυτό εξυπακούεται. Αυτό εξυπακούεται, αλλά ότι είναι και λίγο γιατί πλέον, ρε φίλε, δεν παίζουν. Παλιά όλα τα κορίτσια παίζανε με τις Barbie, είχαν όλο το δωμάτιο γεμάτο Barbie. Τώρα δεν θα το δεις έτσι. Θα είναι τελείως διαφορετικά. Εγώ θεωρώ ότι γενικά. Λογικό είναι, αλλάζουν οι εποχές έτσι. Απλά πιστεύω γι' αυτό βγήκε σε αυτό το timing η ταινία αυτή και θέλει να ξαναπαναφέρει έναν διαφορετικό τρόπο από ό,τι παίζει σήμερα. Κοίτα, εγώ θεωρώ ότι γενικά αυτή η ταινία τώρα υποκειμενικά βασικά. Υποκειμενικά το λέω αυτό. Πιστεύω ότι έκανε καλό στα παιδιά, θα έκανε καλό σε παιδί να δει μια τέτοια ταινία. Ναι. Ένα παιδί της σημερινής εποχής. Γιατί ποια είναι η διαφορά? Ότι όσο το κομμάτι που αφορά τα παιδιά σε αυτή την ταινία δεν είναι όπως σε κάποιες ταινίες που προσπαθούν να το κάνουν modernize. Ας πούμε, δείχνει την Barbie σαν κούκλα με τον τρόπο που παίζαμε εμείς παλιά με τα παιχνίδια. Σωστό. Στο κομμάτι φαντασίας. Δηλαδή δεν θα δείξει, ας πούμε, όπως σε άλλα σε άλλες ταινίες ή σειρές, ξέρω εγώ, που μπορείς να δεις, ας πούμε, για παράδειγμα, τώρα δεν υπάρχει αυτό, απλά το λέω, να δεις, ας πούμε, τον Buzz από το Toy Story να παίζει με ένα tablet, ας πούμε. Δεν θα δείξουν κάτι τέτοιο. Αυτό μόλις τώρα πήγα να πω κι εγώ. Ποια ταινία το κάνει καλύτερα αυτό? Το Toy Story. Εντάξει, οκ. Γιατί στην ταινία Barbie, κανονική Barbie κούκλα, δεν είδα πουθενά. Εντάξει, φάνηκε σε κάποια φάση μια διαφήμιση, κάτι σαν διαφήμιση που ήταν. Μια διαφήμιση και μια Barbie που τους καίγανε τα μαλλιά. Αλλά να παίζουν όντως με μια Barbie ένα παιδί, δεν το έδειξε. Ναι, σωστό. Θα μπορούσαν να το έδειχναν και να δείξουν, ξέρω εγώ, και τον παραλληλισμό, ξέρω εγώ, με τις Barbie από το Barbie Land, ξέρω εγώ, με τα παιχνίδια, ξέρω εγώ, πώς συνδέονται. Θέλει όντως με αυτή την έννοια που λέτε να ανεβάσει τις πωλήσεις και να θυμίσει το πώς εμείς παίζαμε παλιά ενδεχομένως, ή να κάνει τον κύκλο και να τον κλείσει, γιατί πλέον και η original Barbie ενηλικιώθηκε, ας πούμε, έγινε άνθρωπος, άρα δεν υφίσταται έτσι όπως την ξέραμε, ας πούμε, πια. Θα μπορούσε να είναι και αυτή η εξήγηση, που είναι μια πολύ λογική εξήγηση. Ή απλά θέλουν να ανεβάσουν τις μετοχές τους, είναι γι' αυτό, ρε παιδιά. Καλά, ναι, ρε μαλάκα, τώρα εσύ λες τον προφανή τέτοιο. Ψάχνουμε και ένα διαφορετικό. Ναι, θέλουν όλα για τα λεφτά γίνονται, ρε μαλάκα. Εγώ θα σου πω και τ' άλλο. Δεν υπάρχει κάτι που δεν γίνεται. Εγώ θα σου πω και τ' άλλο. Συμφωνώ με την Κλειό σε κάτι και θα επαυξάνω ως εξής, ότι βλέποντας, ας πούμε, τα είδη
των παιχνιδιών της Barbie μέσα σε όλο την ταινία, ουσιαστικά είναι τα στάδια, άμα το σκεφτείς, είναι στα τα στάδια της ζωής του ανθρώπου. Δηλαδή βλέπεις, ας πούμε, την Barbie που έχει, ας πούμε, μακριά μαλλιά σαν κοριτσάκι. Βλέπεις την Barbie που είναι νοσοκόμα, δουλεύει, ας πούμε, ως ενήλικα, δηλαδή το σκέφτομαι εγώ έτσι. Βλέπεις την Barbie έγκυος ως μητέρα. Δηλαδή βλέπεις τα στάδια της ζωής ενός ανθρώπου. Όντως. Η Μάργκο Ρόμπι που έχει επίδομα και δεν κάνει τίποτα. Όντως. Αυτό ήθελα να πω, ότι όντως μπορεί να θέλει να το κλείσει κάπως αυτό το κύκλο. Ναι, όντως, να δώσει μια. Ναι, όντως. Ισχύει. Θα δούμε αν βγει δεύτερο. Δεν νομίζω να βγει δεύτερο. Καλά. Εγώ σου λέω. Τι? Το άφησε σε cliffhanger. Ναι, λίγο ναι. Άρα εγώ σας λέω, θα βγει ανακοίνωση, αλλά αν θα βγει δεν ξέρω. Θα βγει ανακοίνωση όμως ότι θα βγει δεύτερη ταινία. Καλά, ανακοίνωση για δεύτερη ταινία έχουμε ακούσει για ό,τι ταινία υπάρξει και Ναι, γιατί κόβουνε αντιδράσεις έτσι. Καλά, λογικό. Ρε. Να πούμε και για το φινάλε, αφού φτάσαμε και στο φινάλε. Όχι. Εντάξει. Θέλω κι άλλο. Να πούμε λίγο κάτι στο τέλος. Θέλω να πω ότι. Που δεν ξέρω γιατί, αλλά εγώ το είδα έτσι. Έδειξε όλους τους Κεν βλάκες. Δηλαδή τους έδειξε. Αούγκανους. Μπιπ δούλους. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, οκ. Υπάρχουν και αυτοί εδώ ανάμεσά μας. Σίγουρα. Κώστα. Πολύ κοντά. Αλλά δεν υπάρχουν και τέτοιες γυναίκες, δηλαδή. Εκεί τις Barbie τις έδειξε έτσι χαζοβιόλες, ρε φιλέ. Άλλο ρε, δείχνει, υποτίθεται είναι μια ταινία που σπάει τα στερεότυπα και τα σατυρίζει. Δεν γίνεται να δείχνει όλους τους άντρες έτσι ή όλες τις γυναίκες χαζοβιόλες, όπως είπες. Ναι, ρε φίλε, αλλά γι' αυτό αυτό έγινε κάνει η επανάσταση ταινία. μετά. Είναι μαζικό τέτοιο πράγμα. Ουσιαστικά ο Κεν είναι αυτός που σπάσει το ένα. Ο Κεν, ο ένας ο Κεν, ο πρωταγωνιστής, είναι ουσιαστικά αυτός που σπάσει το στερεότυπο. Γιατί αν σκεφτείς, Έκανε επανάσταση. ήταν όλοι οι ίδιοι. Όλοι οι Κεν ήταν ίδιοι. Όλοι ζούσαν για μια Barbie. Ενώ όταν έφυγε και πήγε στον κανονικό κόσμο, είδε και την άλλη άποψη, ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν ζουν μόνο για γυναίκες. Οπότε θεωρώ ότι μόνο αυτός ο ένας είναι που σπάσε. Ναι, και εγώ Βασικά ξαναρωτάω. στην ουσία, στο Η τέλος Barbie βρήκε. του Ken, του Ryan Gosling, πού είναι? Δεν γίνεται Δεν να έχει. φτιάξανε έναν Ken σκέτο. Μα δεν Ναι, της το όντως, φτιάξανε. Συγγνώμη, δεν είπατε πριν ότι έγινε η original Barbie και μετά της φτιάξανε ένα Ken. Ναι. Άρα η Barbie στην Άρα αρχή δεν είχε ανάγκη. Ναι, αλλά οι υπόλοιπες Barbie είχαν από έναν Ken. Πώς περίσσεψε ένας Ken? Δεν Ναι. περίσσεψε. Δεν βγαίνουν τα μαθηματικά. Δεν περίσσεψε ένας Ken. Περίσσεψε ένας. Ποιος? Ο Ryan Gosling. Όχι, αυτός πήγε και βρήκε τον εαυτό του, γιατί δεν έχει ανάγκη πια την Barbie. Και τότε γιατί το δημιουργήσαν σκέτο? Ναι, όντως. Γιατί ήταν το τότε. Η επωνυμία λέγεται Barbie, δεν λέγεται Ken. Πρώτα φτιάξαν την Barbie και μετά όταν ξαναφτιάξαν την Barbie, φτιάξαν και τον Ken για να είναι ζευγάρι. Δεν φτιάξαν ποτέ έναν Ken μόνο. Περίμενε, Δύο δεν στην προκειμένη φτιάξανε ένα περίπτωση Ken. θέλει. Γιατί δεν ξέρω την ιστορία πώς κατασκευάστηκαν οι κούκλες. Δηλαδή έγινε η original Barbie και κυκλοφόρησε. Εγώ αυτό Και κατάλαβα. μετά δεν κυκλοφόρησε ένα Ken για να πάει set με την original Barbie. Όχι, οι υπόλοιπες Barbie κυκλοφόρησαν με ένα Ken. Εγώ αυτό κατάλαβα. Ναι, εντάξει, τώρα όποιος θέλει μπορεί να μας πει αν ισχύει κάτι τέτοιο ή αν λέμε αρλούμπες. Εγώ αυτό που κατάλαβα βασικά. Εγώ αυτό κατάλαβα πάντως. Είναι ότι ο Ken του Ryan Gosling ήθελε την Barbie, που ουσιαστικά ήταν μέσα από τους Ken που φτιάχτηκαν για μια Barbie. Αλλά αυτή η μια Barbie, που ήταν η original ουσιαστικά, επειδή φτιάχτηκε χωρίς Ken, δεν ήθελε τον Ken αυτόν. Δεν τον είχε ανάγκη. Αυτό δεν τον είχε ανάγκη. Ναι. Γιατί μία ήταν με το Chinese Ken Άρα και είναι μία με τον άλλο. κατασκευαστικό λάθος. Πρέπει να το γυρίσεις πίσω για την εγγύηση. Σωστό. Ή μπορεί Πίσω, να πάει στη και αυτό Mattel. στον κανονικό τον κόσμο. Ναι, γιατί δεν πήγε κι αυτός? Αφού ήταν φίλοι, όπως λέει, γιατί δεν πήγαν μαζί. Το άφησε πολύ ότι εμένα. Οκ, η Barbie είχε τα PTSD της, οκ. Αλλά και ο άλλος έκλαιγε στο τέλος δηλαδή. Μπορεί να μας στην αρχή δείξει. της ταινίας πάλι ήταν πολύ προβληματισμένος και στεναχωριόταν. Εννοείται. Αφού, πώς το λένε. Και λέει ότι κι εγώ σ' αγαπάω, ξέρω, κάτι τέτοιο λέει. Και έλεγε άλλοι, είμαστε μόνο φίλοι. Τι Ναι. λες, μωρή, πες του εξ αρχής. εγώ Κόψου σ' αγαπάω. τα όνειρα κατευθείαν δηλαδή. Κι εγώ σ' αγαπάω. Μπορεί να δούμε στη δεύτερη ταινία τι κάνει ο Ken. Λέτε η δεύτερη περιστευούμενος. ταινία Barbie να μην είναι Barbie αλλά να είναι Ken movie. Όχι. Δεν θα μπορούσε. Θα μπορούσε, πιστεύω. Θα μπορούσε να είναι spin-off, ας πούμε, και να είναι μόνο Ken. Και να είναι απλά μια πολύ κακή ταινία. Κοίτα. Η αλήθεια είναι η Μάργκο Ντρόμπι κουβάλισε. Κουβάλισε, ναι, και ο Ryan Gosling ήταν πολύ καλό. Ήταν πάρα Νομίζω πολύ μόνο αυτοί οι δύο δείξανε πραγματικά. Μα οι άλλοι ήταν λες και απλά υπήρχαν, ξέρω εγώ έτσι. Δηλαδή ήταν. Αυτοί οι δύο νομίζω το ζούσανε κιόλας. Το Δηλαδή ζούσανε, ναι.
Τους άρεσε κιόλας και που παίζανε εκεί πέρα, φαινότανε. Κοίτα, είναι και δύο πολύ καλοί ηθοποιοί έτσι κι αλλιώς. Έτσι. Και εγώ το Ryan Gosling όταν το είδα ότι θα παίξει αυτή την λέω τι φάση, φίλε. Δεν το περίμενα θα παίξει τέτοια ταινία. Αλλά του τέριαζε και το μαλάκι του, ωραίο ήταν. Ακόμα και ο Τζον Σίνα ήταν. Καλά, ναι, μπήκε ο Τζον. Γενικά μπήκανε. Μόνο εμείς δεν μπήκαμε στην ταινία. Αυτά τα κάμιο γενικά ήταν λίγο ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι, τελείως. Πραγματικά. Εγώ με τους Σταλόνε γελάω ακόμα. Ρε φίλε, εδώ αναφέρανε μάλλον το Justice League. Για ποιο λόγο, ρε μάλλον. Δηλαδή, δεν κόλλαγε, απλά το πετάξανε έτσι. Αυτό, όντως. Έχει τα δικαιώματα η Warner, γιατί όχι. Ναι. Και που λες η Marvel. Καλή ταινία ήταν το Deadpool. Τέλος πάντων, ναι, τι θέλω να πω. Ναι, θα ξαναπάω λίγο στο θέμα και θα το κλείσουμε. Εντάξει, γιατί θεωρώ. Θα πάμε κατευθείαν στο τέλος της ταινίας, το φινάλε. Μόλις τελειώσεις. Μαλάκα, θα σε σκοτώσω. Όχι, αυτό που δεν κλείσαμε και πιστεύω ότι θα έπρεπε λίγο να μείνουμε λίγο, έστω να το κλείσουμε γιατί το ανοίξαμε λίγο το θέμα, το άνοιξα εγώ. Ότι στο τέλος, απλά ακόμη και ο Ken που περιμέναμε ότι θα φύγει μαζί με την Barbie, θα είναι μαζί, ρε παιδί. Γενικά θα ολοκληρώσει το character arc του. Ναι, απλά τη χαιρέτησε την Barbie όπως όλοι οι υπόλοιποι στην Barbieland. Πήγε η Barbie στον πραγματικό κόσμο. Απλά δηλαδή δεν υπήρχε αυτό το love story που περίμενα θα δούμε. Θα πεις απ' την άλλη, αν γινόταν το love story, θα έλεγες ρε φίλε, ναι, μαλάκα το περίμενες το love story. Εγώ δεν περίμενα. Αυτό πήγα να πω. Τέτοιο, και εγώ δεν έβλεπα love story. Barbie Ken, δεν περίμενες ότι θα γίνει. Στην αρχή ξεκίνησε. Αυτό είναι Barbie από την αρχή, δηλαδή που ξεκινάει με τα στερεότυπα. Περιμένεις, ξέρω εγώ, ότι δεν θα είναι ένα love story. Σπάει στερεότυπα, δεν φεύγει η Barbie, ξέρω εγώ, με τον Ken. Οκ, απ' τη μία ήταν καλό αυτό που δεν υπήρχε πάλι ένα παρόμοιο story με όλες τις άλλες ταινίες έτσι που θα μπορούσε. Απλά εντάξει, εγώ ήθελα κάτι να αφήσει στο τέλος. Δηλαδή, ενώ έδειξε ότι υπήρχε μια σύνδεση μεταξύ τους, στο τέλος ήταν λες και οκ, εντάξει, πήγαινε τώρα εσύ να κάνεις ζωή σου, εγώ θα κάτσω εδώ να. Ναι, δεν είναι σαν να μην ολοκληρώθηκε το character act του. Δηλαδή, έδειξε, ξέρω εγώ, ότι αλλάζει, αλλά έμεινε πίσω, δηλαδή μας έδειξε κάτι παραπάνω. Δηλαδή, άλλαξα. Ναι. Με έχεις δει να αλλάζω. Απλά το λέω, ξέρω εγώ. Δεν είναι. Ενώ η Barbie, ξέρω εγώ, το ολοκλήρωσε. Ξέρω εγώ, πήγε στον κανονικό κόσμο, ξέρω εγώ, έπιασε. Πήγε στον γυναικολόγο. Πήγε στον γυναικολόγο. Στο τέλος, ναι, αυτό μας έκανε περισσότερο εντύπωση από όλα, νομίζω. Ναι, μας κέρδισε. Και έχουμε ένα debate εδώ. Να το λύσουμε. Οι μισοί εδώ μέσα λένε ότι είναι έγκυος. Εσύ το είπες αυτό μόνο. Όχι, εγώ είπα. Αν πιάνεις για η μισή εδώ μέσα, μαλάκα δεν είναι και πολύ δημοκρατικό, είναι πολύ πατριαρχικό. Δεν πειράζει. Μόνο άντρες είμαστε εδώ μέσα. Μυρίζει ψαρίλα. Και οι άλλοι μισοί λένε ότι έχει μουνί. Ρε φίλε, εγώ πιστεύω. Κοίτα, σκέφτηκα ότι έχει μουνί, αλλά από πού φύτρωσε το μουνί? Απλά μπήκε στην πραγματική. Μην μου θα λέμε πολύ χύμα, ρε μαλάκα. Ότι είχε δύο τέλος πάντων. Εγώ πιστεύω ότι απλά πήγε στον γυναικολόγο επειδή θέλει να κάνει ζωή σαν. Πλέον ζωή σαν κανονική γυναίκα, ρε παιδί μου, του πραγματικού κόσμου. Ότι πήγε στον γυναικολόγο για να της βάλει μου δύο. Ναι, να τις προσθέσει. Να τις κάνει πλαστική αγίνα. Τότε θα πήγαινε σε πλαστικό χειρούργο, υποθέτω. Στο γυναικολόγο πάει. Εντάξει τώρα. Τώρα αυτό που λες τώρα. Πώς θα σου κάνουν τις μετρήσεις, πώς θα μπει μετά να σου πέράσει τα μπετά. Μπαίνουν τρυπάνια εκεί, δεν είναι αστείο. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα, εγώ αυτό που πιστεύω είναι ότι στο τέλος της ταινίας δείχνει, ξέρω εγώ, ότι η Barbie που την κάνει η Margot Robbie απέκτησε δύο και γι' αυτό πάει στο γυναικολόγο σαν check-up. Οπότε το στάδιο ολοκλήρωσης ώστε να γίνει άνθρωπος ολοκληρώθηκε από ρε κούκλα. Φίλε, πώς απέκτησε, ρε φίλε, τι, απλά μπήκε στην πραγματικότητα και κάτσε μου φύτρωσε ένα. Όχι, και πριν που μπήκε στην πραγματικότητα, υποτίθεται πέρασε ένα μεταβατικό στάδιο που έγινε άνθρωπος από κούκλα. Εντάξει, οκ. Οπότε είναι... πήγε για check-up. Εγώ θα σας το πάω κι αλλού. Στην τελευταία σκηνή που ουσιαστικά συνομιλούσα με τη δημιουργό της, της είπε ότι δεν χρειάζεται άδεια για να είσαι άνθρωπος. Άρα, μήπως. Είναι επιλογή. Μήπως είναι θέμα, ας πούμε, αυτής της παιδικότητας που είπα και στην αρχή, ότι μπορεί να έβλεπε τον εαυτό της ως κάτι άφιλο, ενώ μπορεί να είχε δύο, ας πούμε, εξ αρχής. Ναι. Κοίτα, εκεί πέρα πάμε λίγο
στο στάδιο στο ότι ό,τι πιστεύεις αυτό είσαι, δηλαδή κανείς δεν μπορεί να το αλλάξει αυτό, και αυτό δεν περιορίζεται ούτε στο ότι οι φίλοι πιστεύουν ότι οι άλλοι ότι είσαι, ξέρω εγώ, ούτε γενικά τι νομίζουν οι άλλοι. Εκεί πάει αυτό. Αλλά εγώ τουλάχιστον έτσι είδα το τέλος. Εγώ το είδα λίγο πιο απλά. Εντάξει, αυτό που μου άρεσε πάντως να πω, να σημειώσω πριν τελειώσουμε αυτό το podcast, έτσι, γιατί έχουμε για να αναλύσουμε το τέλος, είναι ότι ήταν η πρώτη φορά που σχολιάσαμε ταινία και γενικά όλοι είχαμε μια διαφορετική, ρε παιδί μου, άποψη και πλευρά από το πώς είδαμε την ταινία. Ενώ πάνω κάτω συνήθως συμφωνούμε σε όλα, είχαμε όλοι διαφορετική άποψη και το είδαμε διαφορετικά, που ήταν. Είναι θετικό της ταινίας αυτό. Όντως. Είναι θετικό. Είναι αυτό θεωρώ ότι προσπαθούσα να κάνει εξ αρχής. Δεν το είδαμε όλοι μόνο πλευρά ότι είναι έτσι, ξέρω εγώ, τέλος. Είναι πολύ καλό αυτό. Είναι αυτό που λέμε ότι το άφησα ανοιχτό. Μήπως τελικά έχει βαθύτερο νόημα που κάνουμε τώρα συζητήσεις και δεν βρίσκουμε άκρη. Κοίτα, βαθύτερο νόημα δεν ξέρω, αλλά έχει ελπίδες το να είναι να τη λέμε μια καλή ταινία. Μια καλή. Για Barbie να το πάρουμε έτσι, είναι μια καλή ταινία. Δεν μπορεί να περιμένεις να δεις, ρε φίλε, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω κι εγώ τι. Barbie βλέπεις. Καλά, εννοείται. Κοίτα, εγώ έτσι όπως το είχα δει και είναι σαν να θες να βγει ταινία Ben 10, τι θα περιμένεις, θα δεις, ποιο θα δεις. Ρε ναι, εγώ έτσι όπως το είχα στο νου μου στην αρχή της ταινίας, το είχα δει σαν χαζοπεριπέτεια κομμωδία. Σε αυτές τις γνωστές ταινίες που βγάζει το Hollywood ανά καιρούς. Ναι. Απλά με το franchise της Barbie, αλλά τελικά είχε κάτι πιο πράγματα. Ιδιαίτερο. Είχε κάτι πιο ιδιαίτερο. Τέλος πάντων, αυτό εμένα μου άρεσε πολύ, δηλαδή αυτό το ότι όλοι είχαμε διαφορετικές απόψεις και το είδαμε διαφορετικά. Εγώ πιστεύω πάντως πάνω σε αυτό και το κλείνουμε, εκτός αν θες να προσθέσεις κάτι, Κλείο, ότι εγώ πιστεύω ότι απλά επειδή πήρε την απόφαση και πήγε στον πραγματικό κόσμο και ήθελε να ζήσει σαν μια πραγματική γυναίκα, πιστεύω ότι απλά πήγε στο γυναικολόγο για να προσθέσει το γεννητικό όργανο, τέλος πάντων, για να μπορέσει να ζήσει όπως οι υπόλοιπες γυναίκες, για να μπορέσει ό,τι περιλαμβάνεται, τέλος πάντων, σε όλο αυτό. Θα μπορούσε, αλλά είδατε, φίλε, ότι ακόμα και αυτό η ταινία το αφήνει στον αέρα. Ναι. Το αφήνει στη δικιά σου επιλογή. Ναι. Αυτό με κέρδισε πάρα πολύ. Μπορεί να υπάρξει δεύτερο, ναι. Μπορεί να υπάρξει δεύτερο. Έχει μια. Σκέψου όμως ότι αν υπάρξει δεύτερο, θα χάσει το νόημά του το πρώτο, γιατί ουσιαστικά θα. Τέλος η κούκλα βασικά. Μετά πας σε μια ταινία άλλη. Δεν θα πρέπει να λέγεται Barbie. Και δεύτερον, ό,τι άφησε στον αέρα ξαφνικά θα αποκτήσει νόημα. Οπότε κάπως θα χάσει το νόημά της ταινία. Ναι, ισχύει. Οπότε. Κοίτα, εγώ πιο πιθανό βλέπω να βγει η ταινία Ken και να ψιλοπετάξει μερικά hint για την Barbie τι απέγινε. Ναι, θα μπορούσε. Παρά να βγει Barbie 2. Όντως. Λοιπόν, αυτά είχα εγώ να πω. Εσύ ή όλοι μας, ρε φίλε, γιατί αν είναι αποχωρείς εσύ, βγες από το πλάνο και να συνεχίσουμε εδώ, ρε παιδί μου, να κάτσω εγώ κάπου στη μέση, να μου φέρετε και τα δύο μικρόφωνα. Στερεοφωνικός. Να είμαι στερεοφωνικός, θα την ακούσω στερεοφωνικά. Εσείς έχετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο? Εγώ δεν έχω να συμπληρώσω κάτι προσωπικά. Νομίζω είμαι καλυμμένος. Ούτε εγώ έχω κάτι, όχι. Ωραία, άρα. Εγώ έχω να πω ότι, ρε φίλε, ότι τελικά μέσω της συζήτησης, ότι ήταν ωραίο που την είδαμε μια φορά την ταινία και το κάναμε μπαμ, δηλαδή μια ταινία που την έχουμε αναλύσει 1000 φορές. Γιατί έχουμε άλλες ταινίες στο μυαλό μας να κάνουμε που τις έχουμε αναλύσει και στο μυαλό μας και τις έχουμε δει περισσότερο και τις έχουμε ψάξει. Τώρα αυτό ήταν λίγο γρήγορο και ήταν πιο πολύ σαν reaction ήταν, άμα το σκεφτείς. Δεν ήταν σαν reaction ήταν. Αυτό που είδαμε δεν καταστάλαξε. Ναι. Είναι η πρώτη μας αντίδραση. Ισχύει. Μπορεί να μείνει τελείως διαφορετική η άποψή μας σε 5 μήνες, ξέρω εγώ, αύριο σε ένα μήνα, ναι. Αλλά αυτό πιστεύω ήταν μια ok ταινία. Δεν είναι μια ταινία η οποία θα αφήσει εποχή στο κεφάλι μας, αλλά όσο να είναι, σε κάποιους θα αφήσει εποχή. Θα αφήσει εποχή. Σαν ταινία Barbie θα αφήσει. Είναι η πρώτη ταινία Barbie. Γι' αυτό. Λοιπόν, επίσης να αποχαιρετήσουμε και τα άτομα που μας βλέπουν από το Spotify. Ναι, αποχαιρετούμε και τα άτομα. Γιατί αποχαιρετούμε? Λίγο βαρύγδουπο. Λες και φεύγουνε. Τα χαιρετάμε. Να χαιρετήσουμε. Να τα χαιρετήσουμε. Να τα χαιρετήσουμε. Για τα άτομα που μας βλέπουν από το Spotify. Και από Spotify. Γενικά και τους περίεργους που είναι από τις άλλες πλατφόρμες.
Καλά, τώρα τα ανεβάζουμε τώρα σε όλες τις πλατφόρμες. Εδώ ο Φώτης μου λέει σε ώρα του λέω βάλτε Spotify για YouTube. Μου λέει όχι, θα τα βάλω σε όλες, ποτέ δεν ξέρεις. Τώρα μπορεί να υπάρχει ένας περίοδος που να το βλέπει από το Radio FM, κάτι τέτοιο. Για να μας ακούει, ναι. Λοιπόν. Αλλά όπως και να έχει, μπορεί να το ακούσετε και από Spotify και από YouTube, να μας δείτε κιόλας, να δείτε τις φυσιογνωμίες μας. Την ομορφιά μας. Την ομορφιά μας. Και μέχρι το επόμενο podcast. Περίμενε. Καλή συνέχεια. Όχι, άλλο λέμε. Ναι, στο podcast. Θα πείτε κλείσιμο ή θα ξεκινήσουμε τα καλή συνέχεια και εδώ. Όχι, το καλή συνέχεια θα λέμε στα κανονικό βίντεο. Ναι, άρα κλείσιμο.